Βραβείο παραγωγής τυροκομικών προϊόντων στο τυροκομείο Πιταράς. Βουτυγμένος στο γάλα από παιδί είναι ο τυροκόμος Νικόλας Πιταράς από το Κουρουνοχώρι Νάξου. Ο ίδιος δηλώνει πρωτίστως κτηνοτρόφος. «Τα κορίτσια μου», έτσι αποκαλεί τις αγελάδες του και πώς αλλιώς, αφού μεγάλωσε μες στα ζώα. Λέει χαρακτηριστικά: «Την πρώτη φορά που έκλαψα με κάτι άσχετο από τον εαυτό μου ήταν το 1975, όταν πέθανε η πρώτη μοσχίδα μας». Η μητέρα του, η 80χρονη κυρία Ανδριανή, ταΐζει με τον μπιμπερό τα νεαρά μοσχαράκια. Ο Νικόλας έμαθε από την οικογένειά του την παραδοσιακή τυροκόμηση και σταδιακά εξυγχρόνισε και μεγάλωσε την επιχείρησή του. Το καθετοποιημένο τυροκομείο του λειτουργήσε επίσημα το 2008. Εφάρμοσε γενετική βελτίωση των ζώων, καλλιέργησε ζωοτροφές, επένδυσε σε σύγχρονα μηχανήματα και έκανε τη βιωσιμότητα πράξη, αποδεικνύοντας πόσο ωφέλιμη είναι μια ολιστική προσέγγιση. Για παράδειγμα, αξιοποιεί την κοπριά για λίπασμα στα χωράφια και το τυρόγαλα για ζωοτροφή. Εμπειρικός τυροκόμος, κατόρθωσε να φτιάξει τυριά με τη γεύση του σπόρου που φουσκώνει και σκάει στο χωράφι, όπως λέει. Τυροκομεί 365 μέρες το χρόνο, περί τους 8 τόνους λιπαρό ολόφρεσκο γάλα ημερησίως. Τα τυριά του, που τα βρίσκουμε και σε μεγάλα σούπερ μάρκετ, διαθέτουν πιστοποιήσεις για καλή διαχείριση και ευζοία των ζώων και για χρήση μη γενετικά τροποποιημένων ζωοτροφών. Παράγει εξαιρετικό κεφαλοτήρι, ξινομυζήθρα, μυζήθρα γλυκιά, ανθότυρο και ξινότυρο δυναμίτη. Η σπεσιαλιτέ του όμως είναι η Pop Γραβιέρα Νάξου. Η 12μηνης ορίμανσης είναι ένα σπάνιας πολυπλοκότητας τυρί που ξεχώρισε στη γευσηγνωσία των ειδικών του γαστρονόμου. Μία μεστή, αληθινή γραβιέρα που μας θυμίζει γιατί η Νάξος είναι γίγαντα στο τυρί.